Η παράσταση που θα παρακολουθήσετε είναι μια διασκευή της επιθεώρησης Όμορφη Πόλη που παίχθηκε το 1962 στο Θέατρο Πάρκ με μουσική του Μίκη Θεοδωράκη. Stiamo per presentarvi una parte di un'opera teatrale intitolata La Bella Città, scritta da Bosch nel 1962. Con questa opera lo scrittore voleva mettere in evidenza la difficile situazione sociale del periodo in Grecia, un periodo in cui la disoccupazione e i problemi economici opprimevano la vita dei greci. Purtroppo, come sapete anche oggi, la situazione economica e sociale del nostro paese è molto difficile ed è per questo che abbiamo scelto questa opera. Abbiamo adattato l'opera ai nostri giorni, un presente caratterizzato da problemi politici, economici e sociali. In specifico, dell'opera evidenziamo il ruolo della signora Costera, che incarna la Grecia, una donna molto povera con tantissimi problemi. La signora Costera si sforza di coprire le prime necessità della sua famiglia e in particolare fa di tutto per riuscire a far sposare sua figlia con un uomo ricco e di una elevata classe sociale, credendo così di assicurare la felicità della sua figlia. Sua figlia si chiama Disoccupatina, un nome simbolico, un nome che sottolinea i problemi sociali più grandi della Grecia, sia in passato sia oggi. Πώς θα πας? Τι να γίνουμε, παιδάκι μου. Χτες, όλο το βράδυ, δεν μπόρεσα να κλείσω μάτι. Τι φασέρες και μουσικές ήταν εκείνες? Από πού ερχόντουσαν? Κάτσε να σου πω. Η κόρη του Λαχαντρέτουλα δεν μπορούν. Αναβωνιάστηκε. Κατάλαβες, η Κετούλα. Και να δεις ποιο παίρνει. Έναν Ισπανό. Και ο γαμπρός, τι βρωμά είναι? Πλούσιος ή κανένας από αυτούς τους άνοιοι πατρίδες Ισπανούς? Πλούσιο δεν λες τίποτα, κυρία μου. 10 φορές θα τον ονάσει. Ωραία, μπράβο. Αφού λέει να σκεφτείς, το σπίτι που έχει εδώ έχει ως κετάβρους για να δει τετρομαχίες. Σοβαρά. Και γύρω από το κτήμα έχει και μία. Πώς τη λένε να δεις? Άρεμα. Αρένα, μωρέ. Κατάλαβες, αρένα. Έτσι πες μου, ντε. Μεγάλα πανηγύρια έχει προσφέρει, κυρία Ελένη. Φαντάζομαι, όλη η ίδια κοινωνία. Όλα αριστοκρατία. Έλα, Χριστέ και το κόπιο. Μάλιστα και τη μητέρα του γαμπρού. Άλλη γυναίκα, Ισπανίδα. Και τι φορούσε, Αρμάνι ή Γκούτσι? Τι με ρωτάς τώρα εμένα, ξέρω εγώ από αυτά. Μαζί είναι ευτυχισμένη και κούλα. Πέρα τώρα τα δικά σου νέα. Με εκείνο το θέμα της αναγκίτσας. Θα γίνει τίποτα. Λες για την καλάκι που δουλεύει ως πολιτής? Ναι. Α, όχι, κύριε Ελένη μου. Αύριο θα έρθουν οι γονείς κάποιον νέο με το νέο για κάποιες γενικές. Πρόκειται παρακαλώ για ανώτατο υπάλληλο βουλής. Εδώ ο κόσμος, κύριε Ελένη μου, κοιτάζει να ανέβει. Με το Μιχαλάκη ασχολούμαστε. Καλό παιδί δεν λέω, αλλά... Γιατί δεν είναι καλή δουλειά του? Με 500 ευρώ τι περιμένεις? Εντάξει, προσπαθεί ο ίδιος να κάνει και άλλες δουλειές. Τι δουλειές? Γραφικής φύσης. Έχει κάτι λεφτά ο κύριος Αριστίδης ο Κασάπης στην άκρη και ασχολούνται με τηλεοπτικές παραγωγές. Και ο Μεγαλάκης τι θα κάνει, το ηθοποιό? Του γράφει εκεί κάτι υποθέσεις για ασύριο. Α, σενάριο. Δεν βαριέσαι. Δουλειές του ποδαριού, κύριε Ελένη μου, και χωρίς μέλλον. Καλή κουβέντα, κύριε Κώστανα, αλλά τρέχουν και τα χαρτιά του γιού μου. Ετοιμάζεται να φύγει από την Αμερική. Κι αυτός! Τέλος πάντων, από τα άλλα σου παιδιά, τι νέα έχεις? Ο ένας είναι στον Καναδά. Ο δεύτερος στη Γερμανία. Ο τρίτος στην Αυστραλία και ο τέταρτος στην Κίνα. Και αν φύγει και ο πέμπτος και πάει στην Αμερική, θα έχω από ένα γιο σε κάθε ύπνο. Φεύγουν οι νέοι, κύριε Κώστανα, φεύγουν και δεν το καταλαβαίνουν. Αχ, ευτυχώς μας έρχονται από το Πακιστάν και έτσι σοβαρίζουν. Αχ, κύριε Ελένη μου, πού θα πάει? Δεν θα έχουν φτιάξει μέχρι το 2040 τα πράγματα. Σίγουρα θα έχουν φτιάξει. Πού θα πάει? Πολύ αισιόδοξη βρίσκω. Χαρά στο κουράγιο σου. Γεια σου, κύριε Κώστανα, και καλή επιτυχία στις νοικιές σου. Σε ευχαριστώ. Άντε να τελειώσω και εγώ τις δουλειές.
Κωστάκος, θα σπιτώσια. Καλημέρα κύριε Στύπτο. Καλώς το Μιχαλάτσι. Καλημέρα Μιχαλάτσι. Τι κάνεις? Μια χαρά εσείς. Μια χαρά έτσι. Πες. Κύριε Στύπτο, η τηλεόραση χωλένε γιατί δεν υπάρχουν καλά σενάρια. Μάλιστα. Έχω λοιπόν ένα πολύ καλό σενάριο. Για λέγε. Είναι η πονημένη ιστορία ενός συντητή της Παντίου που απάμε και κοπέλα, αλλά έχει κόμπλεξ, διότι είναι πολύ κοντός. Πόσο κοντό δηλαδή? Το ύψος του. Μόνο 40 πόντους. Μα, και πού θα βρούμε τόσο κοντό πρωταγωνιστή, βρε παιδάκι μου? Αυτό μη σας απασχολεί. Είναι τεχνικό το ζήτημα. Θα βάλουμε ένα ποδοφακό και θα φαίνεται πιο μικρός. Ωραία, και δεν μου λες, έτσι γεννήθηκε. Όχι. Κάποτε είναι παλικάρι, 1,80. Και πώς το έπαθε? Έκανε διαδήλωση. Τον βρέξανε εντυλίες, μπήκε με το νερό και έμεινε 1,60. Και λοιπόν, Λοιπόν, ξανακάνουν διαδήλωση. Ξαναπάει αυτός και χάνανε σκοπό. και τώρα γίνεται 1,40. Ακριβώς. Μετά ξανακάνουν τρίτη διαδήλωση. Ξαναβρέχεται, αλλά αυτός εκεί, σκυλί. Και μένει 1,20. Όχι. Στην τρίτη κάνει 40 πόντους. Για ποιο λόγο? Επειδή στην τρίτη έπεσε ένα γυναίκα και έπεσε και από εκεί. Μάλιστα. Και μετά από τρεις διαδηλώσεις ακόμα, ο πρωταγωνιστής μας γίνεται 40 πόντους. Ναι, δηλαδή, αν κατάλαβα καλά, Μιχαλάκη μου, ο πρωταγωνιστής μας το υπόλοιπο 6 διαδηλώσεων. Ακριβώς. Ναι, και τι γίνεται παρακάτω? Τελικά η κοπέλα αρχίζει να τον αγαπάει. Πώς γίνεται αυτό, βρε παιδάκι μου, πώς γίνεται? Κοντός αυτός, ψήλη αυτή. Μα είναι αυτή η φοιτήτρια, περίπου 20. Τον. Κόντον! Και πώς τελειώνει? Με μια νέα διαδήλωση. Ο πρωταγωνιστής μας γίνεται 10 πόντους, τραυματίζεται θανάσιμα στο κεφάλι και ξεψυχάει στα χέρια της αγαπημένης του. Και μετά έπειτα αυτή τον βάζει σε ένα κοντί από λουκούμια και τον θάβει. Πώς σας φαίνεται? Λιγάκι επαναστατικό και τον μυρό, βρε παιδάκι μου. Μα εσείς τι ακριβώς θέλετε? Εγώ, Μιχαλάκη μου, άκου τι θέλω. Θέλω κάτι κοινωνικό και ερωτικό. Και να σχέση με το φαΐ. Διότι όπου υπάρχει το φαΐ, υπάρχει επιτυχία. Θέλω επίσης να διαφημίσουμε και το κοροπολείο μας. Αλλά κύριε Αριστίδη, δεν είναι αυτά. Καλημέρα κύριε Μέρη. Ένα λεπτό κύριε Αριστίδη. Οφ, σε φωτώθηκα από τρελό. Καλημέρα, καλά, τι κάνεις? Μια χαρά κύριε Μέρη εσείς. Μια χαρά. Κύριε Μέρη, έμαθα ότι ο δικός σας γιος φεύγει από τον Καναδά. Μήπως μπορείτε να το δώσετε αυτό? Να το δώσω, τι είναι? Είναι ένα σενάριο και εδώ πέρα δεν το δέχεται κανένας παραγωγός. Και πού θέλεις να το δώσω? Στην κρατική τηλεόραση του Καναδά. Γιατί το δίνεις στον Αντένιο στο Μέγα? Επειδή σκέφτηκα ότι αυτοί προβάλλουν μόνο τουρκικά. Και βλέπουν μόνο Σουλεϊμάν και Κουρέμ. Έλα δε, οι τηλεθεατές, στο τέλος θα ξεχάσουν τα ελληνικά τους με τα τουρκικά που ακούνε. Καλά, παιδί, να το δώσω. Και αν δεν γίνει τίποτα στον Καναδά, πείτε του να το δώσετε στον αδερφό του, στην Ιταλία. Είναι ήσυχος, Μιχαλάκη, γεια σου. Γεια σας κύριε Μέρη. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι μου λες ρε εδώ τώρα? Το πάρτι των Αραβών, θες? Τι ώρα θέλεις? Στις 6 το πρωί. Τι λες ρε παιδί? Μια είναι και το Λολαχανδρέα. Να μην τη τιμήσουμε. Λοιπόν, τώρα θέλω να μου κάνεις μια χάρη. Θα μου γράψεις ένα χαρτί τη διεύθυνση του γαμπρού. Να στείλω το γιο μου που κάθεται όλη την ημέρα, πας και μάθει να γίνει βοηθός στο προμάχος. Ο Χριστός και η Παναγία, κύριε Κώστανα, είσαι από τα καλά σου. Που θα στείλεις το πιναλάκι σε ολόκληρο ζώο. Μα το τώρα, μα το τι καλά να βρει. Δημοτικό να τελειώσει, θα πάει εργάτης. Γυμνάσιο να τελειώσει, να περιμένει το τερί σου. Πανεπιστήμιο να τελειώσει, να μάθει και δύο γλώσσες από πάνω. Και να κάνει τα δουλειά με 500 ευρώ. Όχι. Έλατε. Και ο πιναλάκης τι λέει για όλα αυτά? Τι να πει, γι' αυτό το ίδιο θα είναι. Θα φεύγει από τον ένα τάβρο και θα πηγαίνει στον άλλο. Γι' αυτό σου λέω το βραμάχος 1000 φορές που δεν είναι και κορεσμένο το επάγγελμα με δουλειά. Να ρωτήσω τότε και να σου γράψω διεύθυνση. Μπράβο τώρα. Ο Βλαχανδρέας με τα τεχνικά. Πώς είναι εδώ? Ξέρει αυτός ισπανικά? Μπα, η μάνα σχεδόν όλοι μιλάνε ελληνικά. Και πώς το έμαθαν τόσο γρήγορα? Τα ήξεραν από πριν. Η μάνα του γαμπρού είναι ξαδέρφη με τη γυναίκα του Βαλβέρνη. Από εκεί Τάμα. Και αυτή από πού Τάμα? Από τον άλλο, στον Βαλβέρνη, που είναι προπονητής στον Ολυμπιακό. Και η Ανελίτσα, πώς πρέπει να τελειώσει κινηματογράφη? Ευχαριστημένη είναι. Της έδωσαν και μια θέση στα εκδοτήρια των εισιτήριων και δέχτηκε. Βασικά μου προσέχει ώρα ακόμα, ξέρεις. Και για να βλέπει περισσότερο από μια ταινία, γιατί Θοδώρα μου εμείς, όπως ξέρεις, δεν έχουμε ανάγκη από χρήματα. Ωρα! Σ' αφήνω τώρα, κύριε Κώστα, να ξύψω το παιδικό. Άντε, πήγαινα να πάω κι εγώ για ψώνια.
πάντων, άρρωστο αυτό. Λοιπόν, θέλω να πας σε αυτή μετά τη διεύθυνση. Θα σου πω μετά. Δεν θα προλάβω. Έχω αχειρισίες για νέα τερματοφύλακα. Μα παιδί μου, μετά τις αχειρισίες προλαβαίνεις. Για ποιο λόγο? Λοιπόν, μετά από λίγο καιρό θα τελειώσει το ιδιωτικό σου και θα πρέπει να πας μετανάστης. Πρέπει να πας να μάθεις μια τέχνη. Γιατί όλοι οι Έλληνες πάμε μετανάστες? Ναι, παιδί μου. Γιατί είμαστε όλοι φτωχοί. Γιατί είμαστε όλοι φτωχοί? Γιατί όλα τα λεφτά μας πάνε στους τουρισμούς. Γι' αυτό γιατί τα δίνουν όλα εκεί. Γιατί η χώρα μας, παιδί μου, φοβάται μην της επιτεθεί για μια άλλη χώρα. Φοβάται, καταλαβαίνεις. Γι' αυτό. Πώς όλα τα κράτη Έλληνες είναι. Στη Γερμανία είναι όλοι Έλληνες, στη Σουηδία όλοι Έλληνες. Ποιος θα μας δείχνει? Δίκιο έχεις, παιδί μου. Μάλλον να δουλεύουν. Παραγγέλνουν όπλα και να πετούσουν με τις προμήθειες οι υπουργοί. Έτσι είναι. Πάμε μέσα. Το έργο συνεχίζεται. Η ανεργήτρια τελικά παντρεύεται το φτωχό Μιχαλάκη, αφού πρώτα δέχτηκε την απόρριψη από τον ανώτατο υπάλληλο της Βουλής. Και τώρα το λόγο έχει ο Θεοδωράκης και η μουσική του. Purtroppo l'uomo ricco, scelto dalla signora Costa, che di professione faceva l'impiegato del Parlamento, rifiutò di prendere in moglie una ragazza senza lavoro e senza beni totali. Così, disoccupata, si sposa il povero Michalakis. Adesso ascoltiamo la musica di Mix Theodorakis. Bravo.